Η εικόνα του Παντοκράτορα χαρακτηρίζεται μοναδική γιατί το πρόσωπο του Χριστού έχει δύο όψεις. Όπως βλέπουμε εμείς δεξιά το μάτι αυτό φαίνεται αυστηρό και το φρύδι είναι πιο σηκωμένο από το άλλο. Και κρατάει στη μεριά αυτή το Ευαγγέλιο, δηλαδή τον νόμο. Το άλλο μάτι φαίνεται έσπλαχνο, μας δείχνει τη φιλανθρωπία και το έλεος του Θεού και μας ευλογεί με το χέρι του. Η άλλη εικόνα είναι η Παναγία μας που κρατάει το Χριστό στην αγκαλιά της με δύο αγγέλους, τον Άγιο Γεώργιο και τον Άγιο Θεόδωρο. Και εδώ ο Απόστολος Πέτρος που κρατάει τα κλειδιά του Παραδείσου στα χέρια του. Μετά εδώ έχουμε μεταγενέστερες, 7ος αιώνας. Η Σταύρωση με τους δύο ληστάς, Γητάς και Δημάς, στα ονόματα των ληστών. Ο Χριστός έμφρονος εδώ, 7ος αιώνας. Ο προφήτης Μωυσής που λύνει τα σανδάλια του μπροστά στη βάτα του φλεγωμένη και μη κοιωμένη και δίπλα που παίρνει τις 10 εντολές από το Θεό. Λέγεται και Θεόπτης ο Μωυσής γιατί είναι το Θεό τον ίδιο. Ο Ευαγγελισμός της Θεοτόπου. Η κλίμακα, εδώ είσαι ο Άγιος Ιωάννης ο Σιναήτης, ο συγγραφέας της κλίμακος. Λίγα χιλιόμετρα δυτικά από εδώ είναι μια σπηλιά και εκεί μέσα έζησε 40 χρόνια. Και εκεί έγραψε την κλίμακα, αυτό το περίφημο βιβλίο. Η εικόνα αυτή της Παναγίας μας είναι ψηφιδωτό, πολύ ψηλό ψηφιδωτό, κάτι πολύ ωραίο. Είναι 12ος αιώνας. Μετά εδώ πάνω σε μια εικόνα όλοι οι Άγιοι του έτους. Μηνολόγιον όλου του έτους, 11ος αιώνας. Πάνω στο επιστήλιο είναι θαύματα από τη ζωή του Αγίου Ευστρατείου. Η Παναγία μας εδώ στο κέντρο.